τον κύριο Καρούσο να έρθει να απευθύνει το χαιρετισμό του. Κύριε Κοντέ, κύριε Πατούλα, κύριε Πολύ, τιμή για την σημερινή αυτή παρουσίαση ενός εξαίρετου φίλου και δοσογράφου του νομού και εκδότη της Ετωλεκανονικής. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι φίλες και φίλοι. Το βιβλίο επανεκδόθηκε σε μια περίοδο πολύ δύσκολη στα πολιτιστικά, πνευματικά και ιδιαίτερα δρόμενα αυτά της χώρας αυτή την περίοδο. Το περιεχόμενό του, με πρωταγωνιστή τον Στέλιο Νέστορα, αποκτά μια ιδιάζουσα επικαιρότητα στόχων προσωπικής, ψυχικής πειθαρχίας και σωματικής υποταγής, όπως γράφει ο συγγραφέας, με στιγμές μεγαλοσύνης, μιας πολυετούς προσπάθειας του αθλητή να πετύχει τον μέγιστο δυνατό στόχο στις αθλητικές του επιδιώξεις. Η εξαίρετη λυρική πνοή του βιβλίου και η συνεχόμενη στάση του συγγραφέα να προσδώσει όλο το ψυχικό μεγαλείο και το σωματικό μεγαλείο της άθλησης, της συμμετοχής και της αυτόβουλης προσπάθειας του ατόμου χαρακτηρίζουν όλο το μέγεθος της μεγαλοπρέπειας και της εσωτερικής δύναμης που αντανακλάται σήμερα στον ιονδήποτε έργο ζωής και αυτοθυσίας στους νεότερους αυτό το βιβλίο. Ο Χρυσόστομος Πατούλας, γράφοντας «Η τελειότητα είναι αγάπη και η αγάπη είναι ο ίδιος ο Θεός» και η απεριόριστη ιδέα της ελευθεριάς και της γνώσης φέρνει το πρότυπο ενός αθλητή στα μέτρα της καθημερινής επιβίωσης, θέλησης και δυσκολίας του καθένα μας στη ζωή. Ο λυρικός του λόγος είναι μια συνεχή στάση αναγεννησιακής έκστασης και απελευθέρωσης από τις μικρότητες της ζωής. Η κρυόβηση, η γνωστή κρυόβηση, μακριά από τα αστικά κέντρα, για να δώσει ο συγγραφέας έκταση, χρόνο και αξία στη θέληση του απανταχού συναθλητή της ζωής, για τον υπέρτατο στόχο στις προσωπικές του αυτές προσπάθειες στη ζωή και στην τελείωσή του, έχει βέβαια κοινωνική απαντοχή, κοινωνική αποδοχή και την ευρύτερη καταξίωση, όπου και αν είναι αυτή η γνωστή κρυόβηση. Ο συγγραφέας, και αυτό θέλω να τονίσω κλείνοντας, επιχειρεί την απόλυτη ευαισθητοποίηση του αναγνώστη και τη συμβολή του στα γεγονότα της ζωής. Θεωρώ ότι ο Στέλιος Νέστορας εν πολλοίς απηχεί και το προσωπικό βίωμα του συγγραφέα, του ιδίου του συγγραφέα, σε μια πολύχρονη, πνευματική, κοινωνική και δημοσιογραφική αυτοπαρουσίαση και προσφορά στα δρόμενα της ζωής. Ευχαριστώ, καλοτάξιδο Χρυσόστομε, και κάθε καλό στην Ιησία του Χριστιανού. Ευχαριστούμε τον κύριο Καρούσο και για όσα ουσιαστικά μας είπε, αλλά και για τη συντομία του. Λοιπόν, παρακαλούμε τον πρόεδρο της ΦΑΝΣΥ, τον κύριο Πολύ, να απευθύνει χαιρετισμό. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον εκδότη, τον κύριο Χρυσόστομο Πατούλα, που έκανε την τιμή στην Πανετολοκανονική Συνομοσπονδία να τεθεί η σημερινή εκδήλωση παρουσίαση του βιβλίου του «Ο Γίγαντας στο Περχομένο» υπό την αιγίδα και της Πανετολοκανονικής. Ο Χρυσόστομος ο Πατούλας είναι ένας φίλος από παλιά. Τον γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια, όπως τον γνωρίζετε κι εσείς. Ένας φίλος των πολιτιστικών συλλόγων, των ομοσπονδιών μας και γενικά των ετεροδημοτών, ο οποίος σε καμία εκδήλωση δεν έχει λείψει και παρουσιάζει, καλύπτει όλα τα θέματα των πολιτιστικών συλλόγων, τουλάχιστον επί μια 30ετία, με ένα πάθος και μια αντικειμενικότητα που τον διακρίνει και βέβαια τον τιμά. Το να προτείνει και στην Πανετολοκανονική Συνομοσπονδία να είναι υπό την αιγίδα τούτη η εκδήλωση, το Κεντρικό Συμβούλιο το θεώρησε μεγάλη τιμή και φυσικά, χωρίς δεύτερη κουβέντα, είπε το ναι. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για τον άνθρωπο Χρυσόστομο Πατούλα δεν είναι να πω και πάρα πολλά, γιατί φαίνεται ένας άνθρωπος με ήθος,
με αξίες τις οποίες τις κρατά όλα αυτά τα χρόνια και αποτιμητρίζει εκεί της δημοσιογραφικής του ενασχόλησης με την εφημερίδα Λοακαρνανική. Προσπαθεί και αυτός να προσφέρει στη γενέτειρα, σε αυτόν τον νομό, τον οποίο όλοι αγαπούμε και όλοι προσπαθούμε να υπηρετούμε ο καθένας από τη θέση του. Τα δύο τελευταία βιβλία, εγώ προσωπικά μπορώ να πω, το ίδιο προσωπικό δεν ήξερα ότι είχε δώσει τόσο πολλά βιβλία. Και έμεινα έκπληκτος, και ειδικά τα δύο τελευταία, και θαυμάζω δηλαδή πραγματικά που βρίσκει όλη αυτή την ψυχική δύναμη και τον τιμά ιδιαίτερα και τον ευχαριστώ κιόλας που τα πρόσφερε και στην Πανσή και μπορούν άνετα στη βιβλιοθήκη μας, όποιος θέλει να το διαβάζει, είτε δανειζόμενα, είτε καθήμενος εκεί στην αίθουσά μας. Ευχαριστώ όλους που είστε σήμερα εδώ και χρυσόστομε να είστε πάντα γερός, να είστε κοντά στους πολιτιστικούς συλλόγους και εμείς βέβαια να σε αγαπάμε όπως κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Πρόεδρο. Τώρα, ακολουθεί η επίδοση της τιμητικής πλακέτας στον εκπρόσωπο του Δήμου της Ιεράς Πόλεως, τον κύριο Σολμάτο, ο οποίος είχε διατελέσει και δήμαρχος, αν δεν κάνω λάθος, 2 θητείες στο Δήμο Γονίτσης Ακτίου, ξέρω, και εκεί κάθε εκλογές θα στη Γόνιτσα κάπως. Λοιπόν, περάτε. Σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, σεβαστοί πατέρες, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Εκ μέρους του Δημάρχου Ιερής Πόλης Μεσολογγίου, η παρουσία του οποίου ήταν απόψε επιβεβαιωμένη στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Δήμου Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, χαιρετίζω την απόψινή εκδήλωση, η οποία είναι αφιερωμένη στην παρουσίαση ενός ακόμη πνευματικού δημιουργήματος, το οποίο έρχεται να προσθεθεί στην πολύτιμη πολιτισμική παρακαταθήκη που διαθέτει ο νομός μας. Συγγνώμη, αν μπορούσα να περιγράψω με λίγες λέξεις τον αξιότιμο συγγραφέα Χρυσόστομο Πατούλα, θα τον χαρακτήριζα ως μια αεκίνητη πνευματική προσωπικότητα με διαστάσεις που ξεκινούν από την έντιμη δημοσιογραφία και έκδοση της εφημερίδος Λοακαρνανική και φτάνουν στην ποίηση και στην πεζογραφία. Διακρίνεται για την ευθύτητα αλλά και την σοβαρότητα του λόγου που χρησιμοποιεί με τον πλέον αξιοπρεπή τρόπο. Η θεματολογία που έχει στα έργα του είναι βαθύτατα ανθρωποκεντρική, αναδεικνύοντας ανθρώπινες αρετές και αξίες, μακριά από αμφιβόλου ποιότητας και προέλευσης, πρότυπα τα οποία δυστυχώς καλλιεργούνται συστηματικά στη σημερινή εποχή, επηρεάζοντας αρνητικά κυρίως τους νέους μας. Θα ήθελα να συγχαρώ την Ετωλική Πολιτιστική Εταιρεία για την διοργάνωση της εκδήλωσης παρουσίασης του βιβλίου του Χρυσόστομου Πατούλα «Ο Γίγαντας του Πετρωμένου», καθώς επίσης την Εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών και την δραστήρια Πανετολοακαρνανική Συνομοσπονδία. Θα ήθελα επίσης να σας ευχαριστήσω θερμά για την τιμή προς την Ιερή Πόλη Μεσολογγίου, την οποία εκπροσωπώ απόψε. Τέλος, να συγχαρώ τον ίδιο τον συγγραφέα για το νέο του πόνημα, ευχόμενος να έχει πνευματική δύναμη στη συνέχεια του έργου. Σας ευχαριστώ πολύ. Μεσολόγοι, η δόξα σε κάρτινα και της πατρίδας μας το ιερό κοινήλιο,
στο στόλινο, του γλώτου νεράγες, του ουρανού το ξέφο, της Ανδριάς συγχωρώ. Σημαντικό γιγάντωμα, ο πόθος της πληθής σου, στου πόνου το τρισκότανο που το ορίζει δρόμος, με κίτρινα ματότυπλα να σε ανακούν άκου. Και είσαι εσύ το λάβαρο, εσύ και η κορώνα, στα παρταπλώτικα που τα φοβάται η κλάση, γιατί η πείνα παρτακά τα δέρνει με νεκρίλια. Και να είσαι μεσολόγιο, με σκιές μαυροντημένες, που τις φυλάνε άγγελοι και οι καρδιές ηρώων, σκορπάς τη βία της ζωής με πνεύμα αξιοσύνης. Και στείνεις πύργο ελευθεριάς και της καρδιάς σημαία, που έχουν γράμματα φωτιάς και γράφουν ιστορία. Κάνε μια ώρα ελεύθερη, παρά μια νόμο. Ευχαριστούμε. Η Απαγγελέα για την ωραία της Ευαγγελία στο βαθμό προωθούς. Παρακαλούμε τον πανοσυλλογιότατο Νεκτάριο Τριάντη να λάβει το λόγο. τις ευχές και τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, Ετωλίας και Αρκαδανίας, Κυρίου Κοσμά, ο οποίος για λόγους πέραν της θελήσεώς του δεν μπόρεσε να βρεθεί εδώ απόψε κοντά μας. Εδεσμολογιότατε, κυρίες και κύριοι, συναντηθήκαμε σήμερα όλοι εδώ στο αμφιθέατρο του Πολεμικού Μουσείου των Αθηνών για να γευθούμε ένα προϊόν πνευματικής τροφής, δημιουργός του οποίου είναι ο διακεκριμένος δημοσιογράφος, εκδότης και διευθυντής της εφημερίδος Εντολοκαρνανική, συγγραφέας και ποιητής κύριος Χρυσόστομος Πατούλας. Ο κύριος Πατούλας πάλεται από αγάπη για τον τόπο του, την Εντολοκαρνανία, για τον τόπο που γεννήθηκε και μεγάλωσε. Διακρίνεται για το υψηλό ήθος του, την πίστη του στα ιδανικά και τις αξίες της φυλής μας, στη συνείδηση όλων εμάς των Εντολοκαρνάνων, είναι ένας δημιουργικός άνθρωπος με αξιοπρέπεια, σοβαρότητα, εντιμότητα, αλλά κυρίως με φανερή και έκθλη την αγάπη του προς τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, την Εκκλησία του και κατά συνέπεια των πλησίων. Αυτό καταμαρτυρεί πολυετής ευεργετική για την πατρίδα, αλλά και την εντολοκαρνανία διαδρομή του στη δημοσιογραφία, αλλά και στη λογοτεχνία και ποίηση, με την οποία αρέσκεται να εκφράζεται. Ο κύριος Πατούλας έχει γράψει και άλλα βιβλία, μυθιστορήματα, αλλά και ποιητικές συλλογές. Το σημερινό βιβλίο του, «Ο Γίγαντας του Πεπρωμένου», είναι ένας συνδυασμός έργου και ουσίας με λόγο ποιητικό που δεν στερείται ρεαλισμού, αλλά προβληματίζει ευχάριστα, έχοντας ως αφετηρία και έμπνευση το πανανθρώπινο και διαχρονικό αίτημα, το αγώνα της κατάκτησης υψηλών ιδανικών. Σήμερα, όπου η εποχή μας χαρακτηρίζεται από την έξαρση της τεχνολογίας, των γρήγορων ρυθμών, της υπερβολικής ταχύτητας και της απουσίας διαπροσωπικών σχέσεων, όπου οι τεχνολογίες της επικοινωνίας έχουν τη δύναμη να επηρεάζουν όχι μόνο το πώς και το τι σκέφτονται οι άνθρωποι, αλλά ακόμα και το τι είναι ικανοί να σκεφτούν και να εκτιμήσουν. Ο συγγραφέας, μέσα από τις σελίδες του βιβλίου του, καταθέτει τους προβληματισμούς, τις αγωνίες και τα αισθήματά του. Μας εισάγει στον κόσμο του και μας δίνει την ευκαιρία να μάθουμε, να τον προσεγγίσουμε και να ερμηνεύσουμε τη σκέψη του. Αποτυπώνει με επιμέλεια το απόσταγμα των ιδεών του,
γνωρίζοντας ότι απευθύνεται σε αναγνώστες οι οποίοι ίσως απέχουν από αυτόν όχι μόνο γεωγραφικά και χρονικά, αλλά και ιδεολογικά, ηθικά και πνευματικά. Κάθε φορά που κρατάμε στα χέρια μας ένα βιβλίο, πρέπει να σκεφτόμαστε ότι η προσφορά του στον άνθρωπο και κατά συνέπεια στον κόσμο μας είναι ανυπολόγιστη. Ένα βιβλίο καταγράφει, συμπυκνώνει και διασώζει τις ανθρώπινες γνώσεις, προάγει το πνεύμα, οξύνει την κρίση και τη λογική, αναπτύσσει τη φαντασία, διδάσκει, ενημερώνει, καλλιεργεί την ελεύθερη σκέψη, διευρύνει τον πνευματικό ορίζοντα του ανθρώπου, προσφέρει ακόμη και πρακτικές, χρήσιμες γνώσεις για την καθημερινότητά μας, απαλλάσσει από τις προλήψεις και τις ειδαιμονίες, μαθαίνει το άτομο να κρίνει, να συγκρίνει και να επιλέγει και με αυτόν τον τρόπο το βοηθά να μην γίνεται θύμα προπαγάνδας. Ενεργοποιείται όλος ο πνευματικός μηχανισμός και η διανοητική λειτουργία, αφού το άτομο οδηγείται σε εμβάθυνση, λόγο και αντίλογο. Η ανάγνωση βιβλίων γεννά προβληματισμούς, οδηγεί στη δημιουργία νέων σκέψεων και συνειρμών. Επίσης, συντελεί στο να προάγονται οι επιστήμες και οι τέχνες. Αποτελεί το μέσο επικοινωνίας των πνευματικών ανθρώπων με το λαό. Είναι η δίωδος μέσα από την οποία διοχετεύεται η πνευματική ουσία από τον πνευματικό άνθρωπο στο λαό. Μεταλαμπαδεύει τις παραδόσεις και προωθεί την αισθητική καλλιέργεια. Διδάσκει τη γλώσσα και την αρμονία του λόγου. Η επαφή με τη γλώσσα μέσω των βιβλίων είναι άμυνα κατά της λεξιπαινίας και της συρρίκνωσης του λόγου. Το βιβλίο κοινωνικοποιεί τον άνθρωπο. Υποδεικνύει τρόπους κοινωνικής συμπεριφοράς. Προβάλλει πρότυπα συνεργασίας και προωθεί τους αναγκαίους όρους της κοινωνικής ζωής, όπως το διάλογο, την αμοιβαιότητα, την αλληλεγγύη και την αναγνώριση της προσφοράς των άλλων. Προωθεί την αλήθεια, τη συνέπεια, τη δικαιοσύνη, την ανιδιοτέλεια και το σεβασμό στον άνθρωπο. Τον ενισχύει ψυχολογικά, τον οδηγεί στην αυτοπεποίθηση, τον εφοδιάζει με αισιοδοξία, τον απαλλάσσει από τα διάφορα συμπλέγματα και εμπλουτίζει το συναισθηματικό του κόσμο, γιατί του δίνει τη δυνατότητα να βιώνει ποικίλα συναισθήματα μέσα από τις αφηγήσεις του. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια, έρευνες κοινωνιολόγων απέδειξαν πως ένας μεγάλος αριθμός νεοελλήνων δεν διαβάζει, δεν μελετά και προτιμά άλλους τρόπους ψυχαγωγίας. Ιδιαίτερα ανησυχητικό είναι το γεγονός πως ανάμεσα στα άτομα αυτά μεγάλο ποσοστό είναι νέοι, μαθητές, απόφοιτοι ανώτερων και ανώτατων σχολών. Οι νέοι, η μαγιά για τη ζει με το αύριο, είναι η ηλικία που έχει κατεξοχήν προβληματισμούς και ευαισθησίες και η επιλογή άλλων τρόπων ψυχαγωγίας εγκυμονεί κινδύνους σπατάλης, δυναμικού και χρόνου. Στοιχειολογώντας, επισημαίνουμε τα κυριότερα αίτια. Πρώτον, η οικογένεια δεν δίνει πρότυπα για μίμηση. Οι γονείς συνήθως δεν διαβάζουν και επομένως δεν αποτελούν παράδειγμα για τα παιδιά τους. Το εκπαιδευτικό σύστημα, ο χρησιμοθυρικός χαρακτήρας της εκπαίδευσης, ο τρόπος μετάδοσης των γνώσεων που είναι απομνημονευτικός και μηχανιστικός, ο περιττός φόρτος εργασιών στο σπίτι, η λανθασμένη διδασκαλία της λογοτεχνίας δημιουργούν αποστροφή από το βιβλίο. Οι νέοι, εθισμένοι στην εκβιαστική αποστήθηση σχολικών βιβλίων, αδυνατούν να διαμορφώσουν φιλοαναγνωστική συμπεριφορά. Ακόμα, το εκπαιδευτικό βιβλίο είναι ανεπαρκές, με αποτέλεσμα οι μαθητές να αντιπαθούν. Επίσης, η τεχνολογία που μπήκε στη ζωή μας. Η τηλεόραση ανταγωνίζεται το βιβλίο και τελικά επικρατεί. Η διαφήμιση, οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές, το ίντερνετ. Σε συνάφεια με το ανωτέρω είναι και ο βιομηχανοποιημένος τρόπος ψυχαγωγίας, που αλωτριώνει τον άνθρωπο και τον οδηγεί σε άσκοπη σπατάλη του ελεύθερου χρόνου του, έτσι ώστε να μην του απομένει χρόνος για διάβασμα.
Μια άλλη αιτία για την αδιαφορία όλων μας για το βιβλίο αποτελεί η έλλειψη δανειστικών βιβλιοθηκών, ιδίως στην επαρχία, που θα μπορούσαν να κάνουν το διάβασμα περισσότερο προσιτό και να μειώσουν το κόστος του. Επίσης, δεν προβάλλονται τα βιβλία από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως. Η τηλεόραση, το ραδιόφωνο προωθούν αλωτριωμένα υποδείγματα ζωής που εκμηδενίζουν την κριτική ικανότητα του θεατή. Επίσης, στο σχολείο και στην κοινωνία έχει καλλιεργηθεί η νοοτροπία η οποία αφήνει το διάβασμα αποκλειστικά σε μια μερίδα μελών της που πολλές φορές αντιμετωπίζονται ως γραφικά. Επιζήμιες συνέπειες της απαξίωσης του ρόλου του βιβλίου για την κουλτούρα του λαού και ιδιαίτερα των νέων. Αποδιοργανώνεται η σκέψη και η κρίση των ανθρώπων. Παθητικοποίηση, επιδερμική θεώρηση των πραγμάτων δίχως προβληματισμό. Η απομάκρυνση από την μελέτη οδηγεί στην ψυχική πλαδαρότητα, ενώ το χαμηλό πνευματικό επίπεδο στη χειραγώγηση της σκέψης και στην πολιτιστική καθυστέρηση. Γλωσσική ένδυα των νέων, εφόσον η γλώσσα προάγει και προάγεται από τη σκέψη. Λεξιπαινία, λεξιθυρία και κακοποίηση της γλώσσας, αφού οι νέοι δεν την μαθαίνουν από τις πηγές της. Η σκέψη τους είναι ρηχή, αντανάκλαση της λιτής γλώσσας. Ως τρόπος αντιμετώπισης προτείνεται η δραστηριοποίηση της οικογένειας, του εκπαιδευτικού συστήματος, αλλά και ολόκληρης της κοινωνίας, ώστε να υπάρξει μια αλλαγή πλεύσης ως λαού και επαναπροσδιορισμού της προσωπικής αλλά και συλλογικής μας πορείας. Η Εκκλησία ανά τους αιώνες γνωρίζει την αξία του γραπτού λόγου και του βιβλίου γενικότερα. Όπως ο Υιός και Λόγος του Θεού σάρξε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν, έτσι και οι αλήθειες που αποκάλυψε στον κόσμο πήραν το ένδυμα της ανθρώπινης διατύπωσης και έκφρασης. Οι αλήθειες αυτές προέρχονται στα βιβλία της Παλαιάς Διαθήκης, αλλά κυρίως στα βιβλία της Καινής Διαθήκης, στα Ευαγγέλια που περιέχουν το λυτρωτικό μήνυμα για την ανθρωπότητα. Διαχρονικά, μέσα στην Ορθοδοξία, ο γραπτός λόγος και το βιβλίο είχαν δεσπόδουσα θέση. Όσοι Άγιοι της Εκκλησίας μας επιδόθηκαν στη συγγραφή μνημειωδών έργων, αλλά και δεν παρέλειψαν να αναγνωρίσουν την αξία της κλασικής παιδείας και της αρχαίας γραμματείας. Απόδειξη, οι Έλληνες φιλόσοφοι στους ναύτικες των Ιερών Ναών μας από τον 9ο αιώνα. Πόση γνώση της αρχαιότητας θα είχαμε χωρίς την μυριόβιβλο ή βιβλιοθήκη του Μεγάλου Φωτίου? Ποια αρχαία κείμενα των Ελλήνων φιλοσόφων θα ήταν γνωστά σήμερα στην ανθρωπότητα, αν οι Ορθόδοξοι μοναχοί κυρίως δεν τα αντέγραφαν ή αν δεν τα έπαιρναν μαζί τους στην φυγή προς τη Δύση μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολεως? Η ποίηση του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου, η ιστορική φυσιογνωμία του Μεγάλου Βασιλείου, οι ιστορικογραμματολογικές και φιλολογικοκριτικές του Μεγάλου Φωτίου και του Ευσταθείου Θεσσαλονίκης, οι μουσικές επιτεύξεις του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, οι επιστημονικές αναζητήσεις του Ευγένιου Βουλγάρεως και του Νικηφόρου Θεοτόκη, ή οι σκανδαλιστικές για πολλούς ενασχολήσεις μοναχών με την αντιγραφή αρχαίων έργων και μάλιστα συγγραφέων ως ο Αριστοφάνης, όπως αναφέρει ο καθηγητής Πανεπιστημίου, πρωτοπρεσβύτερος πατέρας Γεώργιος Μενταλινός, μας φανερώνουν την αγάπη της Ορθοδοξίας μας για τον γραπτό λόγο. Όμως και σήμερα η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν έχει πάψει να αναγνωρίζει τη σημασία του βιβλίου, πράγμα που φαίνεται στην αδιάκοπη και συγχρόνως αυξανόμενη παραγωγή εκδόσεων, αλλά και στην παρότρινση των μελών της να διαβάζουν συνέχεια. Ο καθηγητής κύριος Νικόλαος Ματσούκας σημειώνει χαρακτηριστικά ότι η Εκκλησία είναι αρρωγός και υποστηρικτής της νεοελληνικής λογοτεχνίας, η οποία σε ένα μεγάλο μέρος της
απηχεί την ελληνοορθόδοξη παράδοση, πράγμα που ισχύει και για τις τέχνες γενικά του λαϊκού μας πολιτισμού. Κυρίες και κύριοι, με αυτές τις απλές σκέψεις για την αξία του βιβλίου, αλλά και τον προβληματισμό για το μειωμένο ενδιαφέρον των συμπατριωτών μας ως προς την ανάγνωση βιβλίων, θα ήθελα με πολύ αγάπη να χαιρετήσω την απόψινή εκδήλωση παρουσίασης του πνευματικού πονήματος ενός καταξιωμένου ανθρώπου, ενός συμπατριώτη μας, ενός κατουνιώτη, όπου σε πείσμα των καιρών που διανύουμε, μέσα από την βιωτή του και την συγγραφική του δραστηριότητα, μας δείχνει πόσο σημαντική είναι η ενασχόλησή μας με το αξιόλογο βιβλίο, το οποίο συμβάλλει τα μέγιστα στην τρομακτική μονομαχία μεταξύ της μικρότητος και της μεγαλοσύνης, όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ο κύριος Χρυσόστομος Πατούλας στο βιβλίο του «Γίγαντα του Πεπρωμένου». Λοιπόν, παρακαλώ τον κύριο Χρήστο Κορένα να μας αναπτύξει η δική του άποψη για το βιβλίο που παρουσιάζεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κοντέ. Και χαιρετίζω τις φίλες και τους φίλους της βραδιάς, τους ξεχωριστούς πατέρες της Εκκλησίας, τους γνωστούς μας και κάποιους αγνώστους μας ίσως που μας τιμούν απόψε εδώ. Θα μου επιτρέψετε όπως σε μένα να εστιάσω αυτά που θα πω στο μυθιστόρημα του κυρίου Πατούλα. Σωστό. Και λέω να εστιάσω γιατί και τα γενικότερα είναι πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία, αλλά για να μην αδικήσουμε και τον συγγραφέα για τον οποίο γίνεται η βραδιά, θα κάνουμε μια περιπλάνηση και στο βιβλίο, αλλά και στο τι θα πει μυθιστόρημα. Για να έχουμε μία προδιάθεση, μία πρόθεση να προχωρήσουμε μετά στο πώς λειτουργεί το βιβλίο του συγγραφέα. Το μυθιστόρημα, όπως και κάθε άλλο είδο τέχνης, δηλαδή ζωγραφία είναι, διήγημα είναι, γενικότερα ποίηση είναι, μουσική είναι, ζωγραφική είναι, ό,τι και αν είναι, στον χώρο της τέχνης, ό,τι λέγεται, γράφεται, ακούγεται, ανήκει στην αισθητική πλευρά της δημιουργίας. Η κοινωνία όμως, δηλαδή όλοι μας με άλλα λόγια δηλαδή, συναποτελούμε την πραγματικότητα. Το μυθιστόρημα δεν είναι πραγματικό. Αν ήταν πραγματικό δεν θα ήταν μυθιστόρημα. Δεν είναι μύθος, σημαίνει όμως το μυθιστόρημα ότι έχει μια ιστορία να μας πει ή αυτή που συνέλαβε ο συγγραφέας ή κάποια που γνωρίζει πιθανώς, αλλά την περιβάλλει με την έννοια του μύθου που εδώ θα το λέγαμε αλλιώς αισθητική δημιουργία. Επομένως, το έργο του Χρυσόστομου Πατούλα ως μυθιστόρημα ανήκει στην αισθητική δημιουργία, η οποία όμως δημιουργία δεν είναι ξένη από την πραγματικότητα που ζούμε, απλά ο συγγραφέας δίνει τα πράγματα της τρέχουσας ζωής με τα σύμβολα του. Γι' αυτό το μυθιστόρημα και κάθε έργο τέχνης, ζωγραφικό ή οτιδήποτε άλλο, ποίηση κλπ. Έχουν ένα σύμβολο
που μέσα από το οποίο προσπαθούν και όσο πετυχαίνει ο καθένας να αποδώσει όχι κάποια πιστή πραγματικότητα, δεν είναι τα έργα της τέχνης αντιγραφές πραγματικότητας, προδικάζουν όμως αυτό που μέσα στη ζωή στέκεται σωστά ή λάθος. Άρα λοιπόν είναι μια θέση μέσα από την τέχνη που προσδιορίζει το είδος της γραφής με τις πραγματικότητες. Εδώ λοιπόν, στο μυθιστόρημα αυτό, ο κύριος του Φιλοκρομένου, ο κύριος Σπατούλας, προσπαθεί πετυχημένα εννοώ προσπαθεί, να μας πει μια ιστορία όμως που δεν είναι ακριβώς ιστορία, αλλά τέλος πάντων ας πούμε ότι είναι ο αγώνας ενός νέου ανθρώπου από τα εφηβικά του χρόνια να αναδειχθεί σε ένα άθλημα, στο άλμα επικοντό. Αυτό λοιπόν το άλμα επικοντό που παίρνει συνεχώς ύψος ο άλτης στο βαθμό που καταφέρνει να ανεβάζει τον πύχη και να πειράει ψηλότερα, εκεί προδιαγράφεται μία σχέση περίεργη. Δηλαδή τον βάζει τον ήρωά του να αγωνίζεται να πετύχει το μέγιστο άλμα στο επικοντό, να καταρρύψει κάποια ώρα το ελληνικό, το πανελλήνιο ελληνικό ρεκόρ και μετά να προωθηθεί στους Ολυμπιακούς Αγώνες και να μπορέσει να φτάσει στο μεγάλο άλμα υποστηρίζοντας τους παγκόσμιους άλτες στο άλμα επικοντό. Όμως, εδώ αρχίζει η ζωή του ήρωα, του μυθιστηρηματικού ήρωα. Δηλαδή, έχει απέναντί του εμάς όλους, δηλαδή την κοινωνία. Και όταν λέω απέναντι δεν την εννοώ εχθρική οπωσδήποτε, την εννοώ όμως απέναντι. Και αυτός είναι πάλι απέναντι. Δηλαδή από τη δική του σκοπιά κοιτάει τον κόσμο. Ο ήρωας του λοιπόν έχει γονείς. Έχει σημασία αυτό που λέω. Γιατί οι γονείς του δεν θέλουν το παιδί να ασχολείται νύχτα μέρα με το άλλο επικοντό, αλλά να μάθει μια τέχνη να μπορεί να κερδίσει το ψωμάκι του. Λογικότατο. Αλλά κάποια πράγματα που αποτελούν προσωπικές μας αγάπες δεν μπαίνουν στα γνωστά κοινά καλού πια. Ο Στέλιος λοιπόν ο Νέστορας, ο ήρωάς του, δεν θέλει να πειθαρχήσει στην κοινότητα του κόσμου ως εξέλιξη μιας ζωής, αλλά θέλει να επιδοθεί στο άλλο επικοντό. Εδώ, να επιδοθεί. Εννοεί κάπως ότι υπάρχει μια κοινωνία ολόκληρη που μετά από τους γονείς έρχεται ο σύλλογος της Κατούνας, καλά το λέω, τι λέω, η Θήελα, καλά το λέω. Λοιπόν, στη Θήελα, λοιπόν, πήγε και εντάχθηκε το παιδί. Αλλά δεν τον έπιανε αυτή η ιστορία της κοινωνικής ομάδας ως ένταξη. Δεν τον συγκινούσε και δεν τον έπιασε. Γι' αυτό πήγαινε σε μια ερημιά, και μια πράσινη ερημιά, στην πράσινη κρυόβρηση, κατά τα λέω, αν κάνω κανένα λάθος, θα με φωνάξεις. Λοιπόν, και εκεί στην κρυόβρηση, τι έκανε. Έστησε τα δικά του δεδομένα, να κάνει τα δικά του άλματα εκεί. Κάποια ώρα βέβαια συγκίνησε αυτή την προσπάθεια εκτός της Θήελας, εκτός του αθλητικού σωματείου δηλαδή, συγκίνησε και τον προπονητή του, ο οποίος τον ακολουθούσε. Στη δεύτερη φάση όμως, γιατί η δεύτερη φάση, γιατί υπήρξε κάποια σύγκρουση με το σύλλογο, γιατί μόνος του καταφέροντας
έφτασε στα 5 και 10 κάποια ώρα μέτρα ύψους. Το ρεκόρ όμως αυτό το κατήχε ένας πάλι της Θίελας, ο Ανδρέας μου φαίνεται, έτσι, ο οποίος Ανδρέας όμως έδειξε μεγάλη εχθρότητα. Κοιτάξτε τώρα η κοινωνία. Οι γονείς του να του λένε όχι, μάθε κάτι για να μπορεί να ζήσεις. Στενοχωρημένοι έκλαιγαν, ξανασταμάτηγαν, ξανά κλαίγαν και η ψυχή του πονούσε. Αυτό όμως πήγαινε. Μια συγκριότηση και όταν ήταν για το σύλλογο πήγαινε, αλλά κάποιο ώρα που κάναν από διοπομπαίο. Γιατί λειτουργούσε και μόνο στο εκτός συλλόγου. Αυτή είναι η κοινωνία. Είσαι εκτός των κανόνων της κοινωνίας, αποβάλλεσαι. Κάποια ώρα λοιπόν αποβλήθηκε. Πριν αποβληθεί όμως, γύρισε πάλι πίσω στο σύλλογο κανονικά και έμπλεξε με τον αντίπαλο, τον πρωτοθλητή, ο οποίος είχε φτάσει στο 5 και 10. Και τότε λοιπόν τι έκανε. Το έβαλε 5 και 13 στον οριζόντιο πύχη και με το άλμα του το περνάει. Και στην ουσία ήταν αυτός ο πρωτοθλητής και όχι εκείνος που κέρδισε τους αγώνες. Γιατί ο Ζεύκος δεν μπορούσε να πάει στους αγώνες ακόμα. Δεν ήταν φιλικοί αγώνες, ήταν αντρικοί οι αγώνες. Η ηλικία δηλαδή πάνω από τα 18. Τέλος πάντων, στο σημείο αυτό θέλω να πω ότι ο συγγραφέας δημιουργεί το δικό του μύθο. Δηλαδή, παίρνει την ανθρώπινη λαχτάρα ενός νεαρού στο άλλο επίπεδο, το οποίο πάλι είναι σύμβολο. Γιατί τον βάζει στη συνέχεια σε κάποιους φοβερούς μονολόγους να συζητάει με τον εαυτό του δηλαδή για την τελειότητα του πνεύματος του. Γιατί συνδέει την σωματική του απογείωση για να φέρει το μεγάλο άλμα με την ψυχική του απελευθέρωση, την πνευματική του ανωτερότητα και πάνω απ' όλα ένα ήθος, δηλαδή με ανατίμια, και όχι μόνο τίμια, αλλά και σε αξιοπρέπεια, όχι μόνο την αξιοπρέπεια, αλλά και με μία σχέση αγάπης, ζωής και πάθους. Όταν λέω πάθος εδώ εννοώ το πάθος του μεγάλου άλματος, το οποίο τον συγκλώνιζε. Όμως ο κόσμος έχει κάποιους κανόνες. Και οι κανόνες δεν παραγράφονται εύκολα. Παραγράφεται από άτομα ευκολότερα. Τότε συνήθιε το Συμβούλιο της Θίελας και επειδή καταγγέθηκε και από τον Ανδρέα, τον αντίπαλο πια, ότι δεν μπορεί να είναι εδώ μια φυγά στην κυριόκριση και μια από εδώ και μια από εκεί, ή είμαστε όλοι εδώ ή δεν είμαστε. Και τότε ο πρόεδρος του Συλλόγου και τα μέλη του Συλλόγου αποφάσισαν να τον διώξουν. Και έγινε πολύ αποβέρος. Κοιτάξτε όμως τι έξυπνα δουλεύει ο συγγραφέας εδώ. Όσο κι αν μας διώχνει μια κοινωνία, όσο κι αν η οικογένειά μας λείπεται για τα δικά μας, ας πούμε, τολμήματα, υπάρχει κάποιος που σίγουρα στέκεται δίπλα μας. Και αυτό δεν είναι ο προπονητής, ο οποίος τον ακολουθεί στην κυριότηση πάλι και αρχίζει να τον γυμνάζει στην αφαίρεση του βάρους του σώματός του χωρίς να δυνατίζει οπωσδήποτε γι' αυτό. Αλλά με το πνεύμα του και την υψηλή του ηθική καλλιέργεια να μπορεί να ελευθερώνει την ψυχή του για να αφήνει το κορμί του ελεύθερο να κάνει το μεγαλύτερο άλμα. Και όλα να ανεβαίνει ο πύχης. Κάποια φορά ο πύχης όμως έφτασε στα 5,78, κάτι τέτοιο. Αν πάω να πω το συγγνώμη, δεν έχει σημασία η λεπτομέρεια, αλλά προσπέρασε κατά έναν πόντο το Πανελλήνιο ρεκόρ. Όχι το παλιό του 5 έως 10, 5,10, αλλά οι αγώνες βελτιώνονταν κάθε χρόνο και τούτος δρόμος πια μεγάλωνε. Και έφυγε από την εφηβεία και πήγε στην άλλη ηλικία πάνω από τα 18 και εξακολουθούσε πάντα να εργάζεται πάνω σε αυτό το τομέα. Εδώ λοιπόν θέλω να πω για τον συγγραφέα τώρα κάτι,
Και αυτά που λέγεται συγγραφέα είναι. Αλλά τι εννοώ. Δεν θέλω να αφηγηθώ το αφήγημα. Θέλω απλώς να σημειώνουμε αυτό που μας ενδιαφέρει από πλευράς δημιουργίας του μυθιστορήματος. Δεν απομακρύνεται από τον υπάρχοντα κόσμο που έχει και τη φιλία αλλά και την φοβερή αντιπαλότητα, όπως φάνηκε και στον ήρωα εδώ αυτόν, αλλά έχει όμως και την ανθρώπινη ευαισθησία που του συμπαραστέκεται. Αυτή η ευαισθησία ενσαρκώνεται από το πρόσωπο του προπονητή, ο οποίος δούλευε στη θύελα παραβάστα. Και κάποια ώρα του λέει, αν θέλει, αν γίνεται, να γυρίσει πίσω στη θύελα. Και εκείνος αρνείται να γυρίσει πίσω. Γιατί κάπου τον προσέβαλαν οι συμπεριφορές του Συμβουλίου κλπ. Και εκείνος ο περίφημος Ανδρέας, ο οποίος ως τέλος τον εχθρευόταν, αλλά αυτός τον γυρευόταν κάτι άλλο. Προς το Πανελλήνιο, που το ήταν μια δουλειά πλέον, αλλά το παγκόσμιο ρεκόρ. Εδώ λοιπόν μεταφορικά βλέπουμε έναν άνθρωπο, και αυτό θέλει να μας πει ο συγγραφέας, που δεν σταματάει σε κάποιο του επίτευγμα, αλλά θέλει την τελειότητα, θέλει το απόλυτο. Άρα λοιπόν, εδώ ο ήρωας συμβολικά μας δίνει τον ιδανισμό. Δηλαδή το απόλυτα υψηλό, το απόλυτα καλό, το απόλυτα ωραίο. Άρα παρακολουθούμε τον συγγραφέα, ο οποίος δεν πάει να σκαρώσει μια ιστορία. Πάει να δημιουργήσει ένα σύμβολο ζωής για την πρακτική ζωή του έργου. Και αυτό το σύμβολο λοιπόν το αναστέλει συνέχεια και τον πείθει να γυρίσουν πίσω στο σύλλογο. Όταν πια έφτανε κοντά στα 6 μέτρα ύψος και γυρίσανε και εξηγεί στον πρόεδρο και στο Συμβούλιο, δηλαδή στην κοινωνία την απέναντι, ότι αξίζει τον κόπο να μην τον απογοητεύσουμε δεύτερη φορά. Και γυρίζει πίσω στη θύελα. Εδώ αρχίζει ένα σημείο συμφιλίωσης με τους γονείς του. Οι γονείς του είναι η απέναντι πλευρά, η κοινωνία. Η κοινωνία ισχυτική. Από εκεί ήταν η κοινωνία των συλλόγων, των ανθρώπων, των διοικήσεων, της πολιτικής παραπέρα και κάποιων νοοτροπιών που είναι στη μεν κοινωνία καθιερωμένες, στο δε μικρότερο περιβάλλον κατά έναν τρόπο με μια ένταση κάθε φορά να επανέρχονται. Αυτά λοιπόν τα στοιχεία μας τα δίνει ωραία ο συγγραφέας και όχι μόνο αυτό, αλλά προσπαθεί με τους μονολόγους που προσθέτει στον ήρωά του, στους μονολόγους του να στήσει αυτή τη σχέση του ανώτερα ηθικού και επιδιωκόμενου με μια πραγματικότητα που πρέπει να την υπερβεί. Και εδώ είναι το άλμα, και εδώ είναι που ανεβαίνει ο οριζόντιος πύχης όλο και πιο πάνω, όλο και πιο πάνω. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αυτό θέλει να μας δείξει. Δεν θέλει να μας πει πώς τα κατάφερε μετά να γίνει παγκόσμιος πρωτοθλητής, γιατί τα κατάφερε. Και εδώ κάνει ένα ωραίο παιχνίδι, δημιουργεί τους 23ους Ολυμπιακούς Αγώνες στην Ολυμπία. Και επομένως, αυτό που βγαίνει τι είναι? Δηλαδή το προορίζει για πρωταθλητή παγκόσμιο. Και το καταφέρει. Το καταφέρει πολύ ωραία. Γιατί, θα μου πείτε τι καταφέρει. Ο συγγραφέας δεν μπορούσε να κάνει ό,τι θέλει. Δικό του έργο. Και επειδή μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Θυμάμαι ένα μυθιστόρημα, θα βγάλω τώρα κάτι του Μιγέλ του Μιναμούνου, η Καταχνιά, ενός Ισπανού, ο οποίος ήταν και καθηγητής πανεπιστημίου και ήταν και πίθελης στον καιρό εκείνο, όταν τον έκλεισε η Χούντα της Ισπανίας κατοίκων, όπως το σε φέρει η ελληνική Χούντα. Λοιπόν, ο Μιγέλ του Μιναμούνου έφτιαξε έναν ήρωα και του λέει κάποια ώρα, ξέρεις, θέλω να τελειώνω με σένα, γιατί δεν μπορώ να ασχοληθώ με σένα.
Και του λέει ο ίδιος, και τι θα κάνεις? Παρεμβαίνει ο συγγραφέας στο έργο. Και του λέει, τι θα κάνεις? Λέει, θα σε σκοτώσω. Τι να κάνω, θα σε σκοτώσω. Λέει, όχι, δεν μπορείς, γιατί? Τίποτα δεν μπορώ, λέει, είσαι πρόσωπο αισθητικό. Δεν είσαι φυσικό πρόσωπο. Και απαντάει πολύ ωραία το πρόσωπο. Κοίτα να δεις, λέει, από την ώρα που με έφτιαξες υπάρχω, ζω, είμαι. Άπαξ και είμαι, θα είσαι φωνιάς αν με σκοτώσεις, δεν θα με σκοτώσεις. Λέει, νομίζεις. Και τρέχει στο σπίτι του, ο ήρωάς του τώρα, και δεν στην νοικοκυρά, στην οποία δεν είναι και έτρωγε κιόλας εκεί, πληρώνοντας βέβαια, της λέει, εδώ μου να φάω όσα έχεις και όσα δεν έχεις. Γιατί του λέει, φοβάσαι? Φοβάμαι, ξέρω γιατί φοβάμαι εγώ και θέλω να το νικήσω από τον φόβο. Και του θέλει φαΐ, ώσπου έσκασε τρώγοντας. Που σημαίνει ότι ο συγγραφέας τον εκτέλεσε ούτω πώς, βάζοντάς τον να τρώει όσο μπορούσε περισσότερο και μην μπορεί να το κονέψει μετά. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όποιος συγγραφέας μυθιστορήματος μπορεί να κάνει κάποια δικά του, ας πούμε, σχήματα, αισθητικά σχήματα, που ωστόσο όμως έχουν την πραγματικότητα δίπλα. Αυτό έκανε και ο πατέρας εδώ. Τι έκανε? Τον έβαλε να γίνει ο Διονύτης. Τον έβαλε σε ένα άλμα πάνω από τα 6 μέτρα. Και τα 6 μέτρα τα πέρασαν ο Ρώσος, μεγάλη χώρα, και ο Αμερικανός, τον ΙΠΑ, μεγάλη χώρα. Άρα δύο μεγάλες χώρες είχαν τους βαθμητές στο 6,05. Τι κάνει ο Έλληνας εδώ? Ο Έλληνας εδώ δεν στέκεται σε Ρωσίες και Αμερικές, γιατί είναι Ελληναράς. Βάλει το πύχη στο 6,8 και παίρνει μία φόρα. Εδώ ο συγγραφέας, πολύ ωραία, και ομολογώ ότι το θαύμασα, κάνει τον βάλει να τρέχει προς το σκάμα και να δείξει το κοντάρι του, ώστε να πάρει στην παλπίδα, ώστε να πάρει το άλμα τη μεγάλη άνοδο. Και όταν φτάσει εντελώς κατακόρυφα το κοντάρι, και αυτός μαζί να το αφήσει με το δεξί του χέρι και να ανεβεί μισό μέτρο παραπάνω από το κοντάρι για να μπορέσει μετά να γυρίσει υπό αμβλή αγωνία, γράφει ο συγγραφέας, ας πούμε 1,60 τόσο. Γιατί δεν πρέπει να περάσει το σώμα ολόκληρο, αλλά να περάσει έτσι. Και επειδή εσκόνταστε πολλές φορές στην κυριόκριση, γιατί το αριστερό του χέρι δεν το είδε και πολυκέφθηκε το κοντάρι, ναι, αναγκάστηκε λοιπόν στο τέλος να τον απαλλάξει αυτή την αγωνία και να γίνει το μεγάλο άλμα του 6 και 18 και τον έχει εκεί παγκόσμιο πρωτοθλητή. Άρα τον φτάνει τον ήρωά του στο τέλος. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Άρα ο Πατούλος είναι ένα πολύ ωραίο ιστοριογράφος, έχει δώσει τον έργο με σημασία και από μένα θερμά συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μορέλα για όλα όσα ακούσαμε. Τώρα κλείνουμε τους μιλητές με την κυρία Χρυσούλα Σπυρέλη, όπως είπαμε πριν, σύμβουλο φιλολόγων στο νομό μας και διδάκτορα της νεοαγγλικής λογοτεχνίας. Ορίστε κυρία Σπυρέλη, έχετε το λόγο. Κάθε φορά που επιχειρώ να διαβάσω ένα μυθιστόρημα, έχω πάντα κατά νου τα λόγια του σύγχρονου. Κάθε φορά που επιχειρώ να διαβάσω ένα μυθιστόρημα, έχω πάντα κατά νου τα λόγια του σύγχρονου Ιταλού φιλοσόφου, σημειολόγου και κριτικού της λογοτεχνίας Ουμπέρτο Έκο, που αφορούν τον συγγραφέα και τον αναγνώστη ταυτόχρονα. Λέει ο Έκο:
Προτού ξεκινήσεις να γράψεις, πρέπει να συλλάβεις τον κόσμο του μυθιστορήματος. Πρέπει να είσαι απόλυτα εξοικειωμένος με τον κόσμο που θα περιγράψεις, ανεξαρτήτως αν το μυθιστόρημά σου είναι φανταστικό ή ρεαλιστικό. Εάν δεν είσαι, ο αναγνώστης ενστικτωδώς θα το καταλάβει και θα χάσει το ενδιαφέρον του για την ιστορία που αφηγήσει. Είναι γνωστό βεβαίως ότι οι σύγχρονες λογοτεχνικές θεωρίες της αισθητικής της πρόσληψης και της αναγνωστικής ανταπόκρισης αμφισβητούν την αυτονομία του λογοτεχνικού κειμένου, αλλά και του συγγραφέα ως μέσο επικοινωνίας και θεωρούν τον αναγνώστη κυρίαρχο αποδέκτη. Με άλλα λόγια, σημασία έχει πώς προσλαμβάνουμε το λογοτεχνικό έργο εμείς οι αναγνώστες, σύμφωνα με τις προκαταλήψεις, τις προσδοκίες και τις πεποιθήσεις μας. Δηλαδή, δίνεται έμφαση στη διάδραση που δημιουργείται ανάμεσα στον αναγνώστη και στο κείμενο. Είμαστε εδώ 250 άτομα, 300. Έχουμε 300 διαφορετικές αντιδράσεις και διαδράσεις στο κείμενο. Σε καμία περίπτωση δεν ταυτιζόμαστε απόλυτα. Ως αναγνώστρια του μυθιστορήματος, ο γίγαντας του πεπρωμένο, που έχω την τιμή να παρουσιάσω απόψε, θα καταθέσω την αναγνωστική εμπειρία μου και τις προσδοκίες μου από αυτό το βιβλίο. Το μυθιστόρημα του Χρυσόστομου Πατούλα, ο γίγαντας του πεπρωμένου, έχει έναν τριτοπρόσωπο αφηγητή που λέει όλη την ιστορία του Στέλιου Νέστορα. Θα ήθελα να πω, για να πούμε καλύτερα στο νόημα, ότι δεν τα λέει ο Πατούλας ο Χρυσόστομος αυτά. Έχει βάλει έναν πλασματικό, ένα πρόσωπο, ένα δημιούργημα δικό του, που διαμεσολαβεί ανάμεσα στο συγγραφέα και στον αναγνώστη. Πίσω βέβαια είναι ο κύριος Πατούλας, που κατά κάποιον τρόπο αναγνωρίζεται από τις ιδέες που περνάει με στο έργο, από τη δομή, από τη διάρθρωση, από τη διέλευση που κάνει στην κεφαλαία του κλπ. Εν ολίγης, μια και τα ακούσαμε και από τον κύριο Κορέλα, ο οποίος είναι εξαίρετος λογοτέχνης και μυθιστοριογράφος, ο Στέλιος είναι αθλητής με επιδόσεις στο άλμα και κοντό. Όμως οι περιπέτειες του Στέλιου Νέστορα, αυτού του προσώπου που επινόησε ο κύριος Πατούλας, δεν μοιάζουν οι περιπέτειές του με τις περιπέτειες των ομιλίκων που θα περιμέναμε σε ένα τέτοιο μυθιστόρημα. Η όλη δράση του Στέλιου σπονδυλώνεται στις σταθερές και διαδοχικές προσπάθειες να φτάσει σε ένα παγκόσμιο ρεκόρ, σε ένα τέλειο άλμα. Και φυσικά υπάρχουν αναδύσεις και καταδύσεις ψυχολογικές. Αυτές κρατούν το ενδιαφέρον μας όσο το διαβάζουμε. Μία τον βλέπουμε να πετυχαίνει, μία τον βλέπουμε να αποτυχάνει. Επομένως, και πάλι από την αρχή και προσδοκούμε τι θα συμβεί. Πέραν όμως από αυτά, υπάρχει και ένα πρόσωπο που παίζει το ρόλο του σημαντικού άλλου. Αγαπητοί ακροατές, όλοι μας έχουμε στη ζωή μας ένα σημαντικό άλλο, ίσως και περισσότερους. Είναι αυτοί που μας δώσαν μαζί τους έναν δρόμο στη διάρκεια της ζωής μας, που βρισκόμασταν σε δύσκολα διλήμματα και σε σταυροδρόμια. Αυτός ο σημαντικός άλλος του Στέλιου Νέστορα παίζει τον καθοριστικό ρόλο. Τον ενθαρρύνει και σέβεται την απόφασή του. Του μαθαίνει την ανάγκη της ομάδας και τον βοηθάει να ενταχθεί στην ομάδα. Υπάρχουν βέβαια και γονείς, οι οποίοι με τις δυνατότητες που έχει ο καθένας, κατά κάποιον τρόπο στηρίζουν παρά τους ενδιασμούς και τις επιφυλάξεις τους. Το αξιοπρόσεκτο, σύμφωνα με τη δική μου φιλολογική ανάγνωση, είναι ότι το μυθιστόρημα του κυρίου Πατούλα κινείται μέσα σε έναν προσωποποιημένο χρονότοπο μυθοπλασίας. Αφενός, αρκετά από τα κεφάλαιά του αρχίζουν με το ξημέρωμα μιας επόμενης μέρας και αφετέρου όλα συμβαίνουν στην κατούνα ξηρομέτρου. Η νύχτα κυοφορεί τα όνειρα και η μέρα τα πραγματοποιεί, κυρίες και κύριοι. Το εντυπωσιακό όμως εντοπίζεται στις τεχνικές της μυθοποίησης. Δεύτερον, για να παρακολουθήσουν το ήθος του αφηγητή, αξίζει να το διαβάσουν, του αφηγητή που δημιούργησε ο συγγραφέας, ο οποίος παρακολουθεί τον ήρωά του και επενεί την αγωνιστικότητά του και πουθενά δεν υποσκάπτει τις προθέσεις του ήρωά του.
Και αν κάπου φαίνεται η παραμικρή λάθος κίνηση, αναλαμβάνει ο δάσκαλος του ρόλου του καθοδηγητή αλλά και του ψυχωτή. Τρίτον, οι λεπτομερείς περιγραφές της αθλητικής επίδοσης του άλματος είναι αθλητικό μάθημα που διεγείρει τις αισθήσεις. Ο αναγνώστης σχηματίζει την εντύπωση ότι βλέπει σε αργή κίνηση όλο το άθλημα. Υπέροχη σκηνή, το κοντάρι που υψώνεται στα χέρια του, πάνω ο οριζόντιος πύχης, κάτω το σκάμα και το σώμα σαν αέρινο να πετάει σπάζοντας τα γήινα δεσμά του. Και να καμαρώνουν οι συμπατριώτες του, φίλαθλοι και αθλητές με οι αρχές θαυμασμού. Τέταρτον, έχω την πεποίθηση ότι ως εδώ αφήνει χρόνο στον έφηβο, τουλάχιστον αναγνώστη, αυτό το βιβλίο να συνδιαμορφώσει το κείμενο με τα δικά του βιώματα. Ποιο από τα παιδιά δεν θα ήθελε να ταυτιστεί με το Στέλιο Νέστορα, να περάσει όλες τις αγωνίες του, αφενός για την πρωτιά και αφετέρου για την ένταξή του ή την αποχώρησή του από την αθλητική ομάδα Θίελας, και ωραίο το όνομα της ομάδας, Θίελας είναι όλες οι ομάδες. Πέμπτον, πιστεύω επίσης ότι το μυθιστόρημα του κυρίου Πατούλα αφήνει περιθώριο και στο γονιό και στο δάσκαλο να δώσουν το δικό τους νόημα στα λόγια του οφειλητή, σύμφωνα με τις δικές τους εμπειρίες και τις ανησυχίες. Ποιος γονιός δεν θα συμφωνούσε ότι έχει παρόμοιες αγωνίες μπροστά στα όνειρα του παιδιού του? Ή ποιος δάσκαλος δεν θέλει να είναι ο σημαντικός άλλος και όχι ο βαρετός άλλος στη δύσκολη πορεία, είτε αθλητική είναι αυτή, είτε πνευματική, και να κερδίσει την εμπιστοσύνη του μαθητή του? Εκείνο όμως που κατά τη γνώμη μου είναι καθοριστικό, και είναι και το τελευταίο, για τον συγγραφέα και για τον αναγνώστη του μέλλοντος, είναι ο τόπος. Πρώτον, το φυσικό τοπίο. Χορταίνει το φυσικό τοπίο όσο διαβάζεις το μυθιστόρημα του κ. Πατούλα. Αυτό το τοπίο συνάδει με το αρχαιολογικό ιδεώδες. Οι χώροι άθλησης ήταν και τότε κατά κανόνα υπεύθυνοι. Για παράδειγμα, οι κτηριακές εγκαταστάσεις των παραδοσιακών γυμναστηρίων της Αθήνας ήταν κοντά στα νερά των ποταμών για να πλένονται και να δροσίζονται οι αθλητές. Αποτελούσαν και χώρους αναψυχής και με τον καιρό εξελίχθηκαν και σε σπουδαία πνευματικά κέντρα. Δεύτερον, η ηθαγένεια και η τοπιότητα εξοικειώνει τον αναγνώστη με το βίωμα αυτό. Όλοι μας βλέπουμε το δικό μας τόπο. Εγώ δεν είμαι από την Κατούνα, είμαι από τον Αγιοπλάση, ένα άλλο χωριό της Βελοκαρναγίας. Και προσπαθώ να δω τους ίδιους τόπους στο δικό μου χωριό. Επομένως, το κυριότερο είναι ότι αυτό το βίωμα της ηθαγένειας επισημαίνει τη θέση της οικογένειας και του σπιτιού στο συλλογικό παρελθόν, αλλά πρωτίστως τη δύναμη της μικρής κοινωνίας, που είναι η σημαντικότερη κοιτίδα που θρέφει και επαυξάνει τα όνειρα του ανθρώπου με αμφίδρομη σχέση. Το ξηρόμερο, κυρίες και κύριοι, δοξάζει τους αθλητές του, τους ηρωές του, τους συγγραφείς του. Και όλοι αυτοί, ως συλλογικό ή ατομικό πρόσωπο, δοξάζουν το ξηρόμερο. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Οι τόποι καταγωγής δεν έχασαν στις μέρες το νόημά τους. Ακόμα κι αν οι λογοτέχνες δεν ζουν πια εκεί, είναι σαφής η διάθεση να φιλοτεχνηθεί μια μυθολογία γύρω από αυτούς. Από μόνη της, η τοπονυμική αναφορά φωτίζει. Το έζησα στα σχολεία που υπηρετώ και μεταφέρω την εμπειρία μου. Καλά, το Αγρίνο, το Μουσουλό, το Κοινάθο τους έχουν καταγραμμένους τους λογοτέχνες τους λίγο πολύ και τους παλιούς και τους νέους που έρχονται. Αλλά το Ενιοχώρο, το Ετωλικό, ο Αστακός, η Αμφιλοχία, η Κατούνα, ο Εμπεσός, η Γουριά, η Παραβόλα. Μόλις οι καθηγητές και μαθητές ανακαλύπτουν τους συγγραφείς τους, αισθάνονται έκπληξη και περηφάνεια. Παράλληλα, αφυπνίζεται και η ενδυνάμει συγγραφική δεξιότητα και των δασκάλων και των παιδιών. Ο καθένας θέλει να εκφραστεί και να αγκαλιαστεί από το περιβάλλον. Αγαπητέ κύριε Πατούλα, με το μυθιστόρημά σας μνημειώνεται και δοξάζεται ο συγγραφέας τον λογοτεχνικό σας ήρωα, Στέλιο Νέστορα, αλλά και την μυθοποιημένη πατρίδα σας. Από την αρχή ως το τέλος όλων των επεισοδίων. Αλλά και με την απόψινή εκδήλωση επισφραγίζονται τα παρακάτω. Πάλι γενναίτερα εδώ μέσα παρούσα. Οι διοργανωτές της, οι συνδιοργανωτές της, οι βουλευτές της, οι εκπροσωποί της, οι προσκεκλημένοι, όλοι τιμούν ιερείς της. Τιμούν με την παρουσία τους την Κατούνα, την πανηγυρίζουσα, μυθοποιημένη κομμόπολη της Δυτικής Βελοκαρναγίας.
Παρακαλώ. Ευχαριστούμε την κυρία Σπυρέλη για τα πολύ ενδιαφέροντα που μας είπε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και πάλι όχι μόνο για την προσέλευσή σας εδώ, αλλά και για την υπομονή σας. Πριν δώσω το λόγο στον συγγραφέα του βιβλίου που παρουσιάζουμε, τον αγαπητό Χρυσόστομο Πατούλα, φίλο και μέλος της εταιρείας μας και φυσικά συνειδητήτη μας, θα ήθελα λίγα λόγια να πω και εγώ για το βιβλίο, διότι νομίζω ότι είναι ένα βιβλίο ιδιαίτερα χρήσιμο και είναι χρήσιμο γιατί δεν είναι ένα λογοτεχνικό βιβλίο μόνο. Είναι ένα βιβλίο το οποίο μας δείχνει μία σοβαρότατη, αν θέλετε, πλευρά και διάσταση της κοινωνικής μας ζωής. Τι πρέπει να είμαστε? Υπέρ του εαυτού μας μόνον, να αγωνιζόμαστε δηλαδή για το εγώ και να αγνοούμε το εμείς, διότι ο ήρωας του βιβλίου, ο Στέλιος Νέστορας, είναι ένα υπόδειγμα ανθρώπου ο οποίος σε όλη του τη ζωή αγωνίστηκε έχοντας υπόψη κάποιες αξίες και κάποιες αρχές τις οποίες αγνοούμε οι περισσότεροι. Αγνοούμε με τη διπλή έννοια. Δεν τις γνωρίζουμε ή δεν θέλουμε να τις μάθουμε. Το βιβλίο περιλαμβάνει 216 σελίδες και έχει μία ιδιαιτερότητα. Έχει 46 κεφάλαια χωρίς τίτλους. Καταλαβαίνουμε ότι αρχίζει το επόμενο κεφάλαιο, ότι η προηγούμενη σελίδα του κεφαλαίου του προηγούμενου δεν φτάνει ως το τέλος. Αυτό είναι μία πρωτοτυπία, αν θέλετε, και του συγγραφέα, οπωσδήποτε. Βεβαίως, ο συγγραφέας έχει μέχρι τώρα παρουσιάσει, αν δεν κάνω λάθος, 8 βιβλία, από τα οποία τα 5 είναι ποιητικά. Αναφέρεται αυτό στην πρώτη τελευταία σελίδα του βιβλίου και τα 3 είναι πεζογραφικά. Και έχει προς έκδοση ακόμη, νομίζω, άλλα 3 βιβλία μέχρι στιγμής. Έχει αρχίσει να συγγράφει σε ηλικία 26 ετών και συνεχίζει και του ευχόμεθα να έχει πολλές δεκαετίες ακόμα και να συνεχίσει το συγγραφικό του έργο. Στο βιβλίο του εδώ, στη δεύτερη σελίδα, έχει ένα ποίημα το οποίο νομίζω ότι αποτυπώνει όλη τη φιλοσοφία του μυθιστορήματος. Άδεια η ζωή και η χαρά πλάγει όταν μετράς την ευτυχία με τη μεζούρα του συμφέροντος. Υπάρχουν και τα ιδεώδη. Αυτά λέει ο αγαπητός Χρυσόστομος. Και οπωσδήποτε και στο ποιητικό του έργο έχουμε αυτή του την επίδοση. Κάτι άλλο που ήθελα και τελειώνω είναι ότι είναι η άψογη χρήση της γλώσσας. Πραγματικά στο μυθιστόρημα έχουμε μία χρήση της γλώσσας που είναι άψογη. Και θα ήθελα εδώ να πω ότι έχει και ένα άλλο στοιχείο. Είναι γλωσσοπλάστης. Έχει δημιουργήσει, έχει παραγάγει κάποιες λέξεις που δεν υπάρχουν ούτε στην κοινή ούτε στα τοπικά μας ιδιώματα. Βέβαια, έχω συζητήσει μαζί του και παραδέχτηκε ότι αυτές οι λέξεις είναι, ας πούμε, δημιουργήματα δικά του. Η λέξη, παραδείγματος χάρη, γεροτρόγυρα ή
ηλιοκέντητο ή τα ρέπια ή οι ανθοπνοές ή οι λαμπροντημένοι ή ο μορφοστολίζω, ανέφερα ορισμένες, είναι λέξεις τις οποίες έπλασε ο συγγραφέας. Γι' αυτό προηγουμένως τον αποκάλεσα και γλωσσοπλάστη. Νομίζω ότι οι στίχοι που σας διάβασα προηγουμένως μας δείχνουν, αν θέλετε, την βασική ανωτερότητα και αρετή του βιβλίου αυτού. Και τώρα παρακαλώ τον συγγραφέα να πάτε στο βήμα, βέβαια. Να κλείσει την αποσυγή παρουσίαση. Τώρα, αν παρέλειψα κάποιο παρουσία εδώ πέρα, ζητώ συγγνώμη, αλλά ένα προβλήματα τεχνικά που, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι συνηθισμένα. Και τέλος, να ευχαριστήσουμε τους αρμοδίους όμως του χώρου αυτού για την παραχώρηση να πραγματοποιηθεί η εκδήλωση. Τα καλά λόγια που ακούστηκαν για το απόλυμά μου με αναγκάζουν να δώσω έμφαση στην βαρύτητα των μηνυμάτων που εκπέμπει το βιβλίο. Θα αρχίσω την αποκόνηση με ένα ποίημά μου. Ήταν περήφανος. Του είπανε να γίνει αρχηγός και αυτός αρνήθηκε. Δεν ήθελε να σκύψει το κεφάλι του να του φορέσουν τη διάθεση. Ήτανε άνθρωπος με περηφάνεια, αξιοπρέπεια, με βαθύ αίσθημα ευθύνης, αθλητική συνείδηση και όραμα. Ήταν άνθρωπος που έταξε σκοπό μοναδικό, να φτάσει σε ικανοποιητικό σημείο παραδοχής, να φτάσει στην καταξίωση. Αυτόν τον άνθρωπο παρουσιάζω στις σελίδες του βιβλίου μου και αυτόν τον άνθρωπο αθλητή της ζωής και των γυμναστηρίων, με τη δυνατή θέληση και το μεγαλείο ψυχής, προσπάθησα να αναδείξω που αγωνίστηκε με καρδιά και νου στα πλαίσια της νομιμότητας και ψυχικής για να σπάσει τα γήινα δεσμά του, για να φτάσει ψηλά στην κορυφή της γνώσης του περιεχομένου της φύσης του. Αυτόν τον άνθρωπο, πρωταθλητή του αθλητισμού, προσπάθησα να αναδείξω που αγωνίστηκε αγώνα ευγενικό και μεγάλο στον ορθό δρόμο πλεύσεώς του προς τον ιδανικό προγραμματισμό, προκειμένου να φέρει σε πέρας τους σκοπούς για τους οποίους στάθηκε. Ο πρωταγωνιστής του βιβλίου δεν είναι ένας συνηθισμένος αθλητής. Είναι ο ξεχωριστός αθλητής, ο μοναδικός στο είδος του που έγινε πρωταθλητής της ζωής και του αθλητισμού, χάρη στο αξεπέραστο πείσμα του και τη φλεγόμενη πίστη για τα φωτεινά, τα άξια, τα μεγάλα. Κατέληψε το παγκόσμιο ρεκόρ όλων των εποχών με ένα αφαντάστο τελειότητος άλμα και έφτασε ψηλά στα ύψη του ουρανού στην τελειότητα, έχοντας πάντα οδηγό την απόλυτη εσωτερική ισορροπία. Το γήπεδος του πεπρωμένου είναι ένα βιβλίο που παρουσιάζει και θεωρεί τον αγώνα και προσπάθεια ενός αθλητού να φτάσει στην τελειότητα. Είναι ένας ύμνος στον άνθρωπο, ένας ύμνος στη δύναμη της θέλησης και του μεγαλείου ψυχής. Είναι ένα μυθιστόρημα που διδάσκει κανόνες κοινωνικής και αθλητικής συμπεριφοράς. Είναι ένα πνευματικό βιβλίο που τελειώνει με τον εξής εύστοχο και λακωνικό χαρακτηρισμό. Ο άνθρωπος ζει πάντοτε ή πεθαίνει. Κυρίες και κύριοι, η κυρία είναι δύσκολη. Και είναι ήδη δύσκολη γιατί οι αξίες και τα ιδανικά έχουν χάσει το νόημα και το περιεχόμενό τους και έχουν γίνει λέξεις που τεντώνουν ανάλογα με τα συμφέροντα. Και εδώ χρειάζεται ο δυνατός της ζωής να πάρει τη ζωή στα χέρια του. Γιατί μην ξεχνάμε πως η ζωή μας εξαρτάται από τα ίδια μας τα χέρια και πως αυτή είναι ό,τι θα την κάνουμε εμείς. Και να θυμόμαστε πάντα στο δυνατούς ο έπαινος και η δόξα.
Θέλω να ευχαριστήσω θερμότατα για τα καλά τους λόγια τον εκπρόσωπο του Σεβασμιωτάτου Πανοσιολογιώτο Αρχιμανδρίτη Πατήρ Νεκτάριο Τριάντη και Αρχιερετικό Επίτροπο Περιφέρειας Κατούνας, τον Χρήστο Κορέλα, καθηγητή και καταξιωμένο συγγραφέα δοκιμιογράφο, την εκλεκτή κυρία Χριστίνα Σπυρέλη, διδάκτορα λογοτεχνίας στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνου και σχολική σύμβολο φιλολογίας συγγραφέα, τον πρόεδρο της Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών Κώστα Καρούσο και τον πρόεδρο της Πανεπιστημιακής Ομοσπονδίας Παναγιώτη Πολή, που η εκδήλωση τελούσε υπό την αιγίδα τους. Να ευχαριστήσω θερμότατα τον συντονιστή της εκδήλωσης, τον ξεχωριστό πνευματικό άνθρωπο, ο οποίος και αποτελεί πνευματικό κεφάλαιο για την Ελληνοκαρδανία μας, Παναγιώτη Κοντό, καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών και πρόεδρο της Ετωλικής Πολιτιστικής Εταιρείας, για τα καλά του λόγια και την άψογη παρουσίαση της εκδήλωσης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τους χορηγούς της επικοινωνίας, Αρχαιολόγο TV και Ξερόμεο Τόλους, η News, και το Φώτη Μπρούμο, που τόσο πολύ βοήθησε στην επιτυχία της εκδήλωσης. Κυρίες και κύριοι, σας σέβομαι και σας εκτιμώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε την κυρία Θεός για την παρουσία της εδώ και για την όλη συμπαράσταση στην προβολή των δηλώσεων που κάνουμε